Γεια σας κορίτσια, σήμερα θα σας κάνω ένα βίντεο με κάποιες ερωτήσεις που μου έχετε κάνει. Λοιπόν, είμαι στο σπίτι μου. Να εδώ πίσω είναι το σπίτι. Έτσι και εδώ είναι έτσι το μόλ. Εδώ είναι τα σπίτια. Ναι, συνεχίζουμε. Αρχίζουμε με την πρώτη ερώτηση. Λοιπόν, δεν ξέρω αν κουνιέται πολύ η κάμερα. Τραβάω με το κινητό μου και ξεκινάμε. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση που μου έχετε κάνει είναι αν έχω φιλήσει αγόρι. Ναι, έχω φιλήσει αγόρι στο μάγουλο. Δεν είμαι ακόμα έτοιμη στο στόμα, γιατί είναι και μικρή. Ναι, λοιπόν, την επόμενη ερώτηση που μου έχετε κάνει είναι αν έχω αγόρι. Ναι, έχω αγόρι, το οποίο που έχω φιλήσει στο μάγουλο. Έχεις αδέρφια? Ναι, έχω δύο αδέρφια, ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Με το αγόρι τσακωνόμαστε πάρα πολύ και δεν θα τις πάρω. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το μαύρο, το ροζ και το φούξια. Ναι, το μαύρο το βάζω συνεχώς στα νύχια μου. Έχεις κινητό? Ναι, έχω το Alcatel One 35 που βάζω και βίντεο με αυτό. Ποια είναι η αγαπημένη σου χώρα? Η αγαπημένη μου χώρα είναι η Ελλάδα. Εντάξει, πας, θα πάω του χρόνου έκτη. Δηλαδή να μου πείτε από κάτω αν είναι δύσκολη η έκτη. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Το αγαπημένο μου φαγητό είναι μακαρονί με κιμά και σαλάτα με μπρόκολο και διάφορα. Σε ποια παραλία πας? Πηγαίνω στο Καβούρι, στον Άλμη και στη Βούλα. Αγαπάς τα ζώα? Αν ναι, γιατί? Αγαπάω τα ζώα, τα σκυλιά και τα αγαπάω που είναι γλυκούλικα και μ' αρέσουν. Ποια είναι η αγαπημένη σου ταινία? Δεν έχω ταινία, μου αρέσουν όλες τις ταινίες. Ναι. Πόσα μπάνια έχεις κάνει? Έχω κάνει 6 μαζί με το σημερινό. Αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like ή πάρτε subscriber. Γράψτε μου σχόλιο τι άλλο βίντεο θέλετε να κάνω. Αυτά. Γεια σας κορίτσια.